Η εκπαίδευση σε απαιτητικά περιβάλλοντα εργασίας, όπως αυτό της μονάδας εντατικής θεραπείας, αποτελεί πρόκληση για τους επαγγελματίες υγείας που καλούνται να εκπαιδεύσουν ή να εκπαιδευτούν. Πολλοί παράγοντες, όπως είναι οι προϋπάρχουσες γνώσεις των επαγγελματιών, η διαθέσιμη τεχνολογία, η έλλειψη προσωπικού, η έλλειψη εξειδίκευσης σε διάφορα θέματα, η ανάγκη ανάκτησης πληροφοριών υπό επίγουσες συνθήκες και το υψηλό κόστος, συμβάλλουν στην αναποτελεσματικότητα της συμβατικής εκπαιδευτικής μεθοδολογίας. Μέσα από το ερευνητικό πρόγραμμα Τηλεπρομηθέας έγινε αποτύπωση των εκπαιδευτικών αναγκών των επαγγελματιών υγείας, λαμβάνοντας υπόψη τις εξατομικευμένες εκπαιδευτικές ανάγκες, όπως αυτές αυτοαξιολογήθηκαν από τους επαγγελματίες υγείας, την κρίση έμπειρων επαγγελματιών υγείας και τους ετήσιους δείκτες έκβασης επιπλοκών του προγράμματος παρακολούθησης ποιότητας. Οι εκπαιδευτικές ανάγκες στη συνέχεια μεταφράστηκαν σε εκπαιδευτικές διαδικασίες με συγκεκριμένους μαθησιακούς στόχους και επιθυμητά αποτελέσματα. Ως κεντρικός στόχος τέθηκε η απόκτηση κλινικής ικανότητας που επιτυγχάνεται μέσω της επίτευξης 3 επιμέρους στόχων: την απόκτηση θεωρητικής γνώσης, την απόκτηση τεχνικών δεξιοτήτων και τη διαμόρφωση της κατάλληλης στάσης ή συμπεριφοράς. Οι εκπαιδευτικές διαδικασίες εξυπηρετούνται από την πλατφόρμα τηλεκπαίδευσης Τηλεπρομηθέας μέσα από τις διάφορες υπηρεσίες που αναπτύχθηκαν. Ο Σταθμός Ενημέρωσης Επαγγελματιών Υγείας έχει στόχο τον εμπλουτισμό του περιβάλλοντος εργασίας των επαγγελματιών υγείας με εύπεπτο, σύντομης διάρκειας εκπαιδευτικό υλικό, στο οποίο έχουν άμεση πρόσβαση με τη χρήση τεχνολογιών εχμής. Έτσι, σύγχρονοι ενσωματωμένοι υπολογιστές με οθόνες αφής έχουν τοποθετηθεί σε περίοπτα σημεία εντός της μονάδας εντατικής θεραπείας, προσφέροντας επιπλέον δικλείδα ασφαλείας σε ένα περιβάλλον όπου καλλιεργείται κουλτούρα μηδενικής ανοχής στα λάθη. Οι επαγγελματίες υγείας χρησιμοποιούν την οθόνη αφής για να πλοηγηθούν και να ανακτήσουν απλά και γρήγορα οποιαδήποτε ώρα ή ημέρα κατευθυντήριες οδηγίες, πρωτόκολλα, ενημερωτικό υλικό και εκπαιδευτικά βίντεο τη στιγμή που χρειάζονται τη συγκεκριμένη γνώση. Ένας από τους βασικούς στόχους του έργου Τηλεπρομηθέας αποτελεί η εκπαίδευση-ενημέρωση των ασθενών και των οικογενειών τους σχετικά α. με γενικές πληροφορίες της ΜΕΘ, β. τις συχνότερες ασθένειες και παθήσεις των ασθενών που νοσηλεύονται στη μονάδα, γ. ιατρικούς όρους και δ. ιατρικές συσκευές και εξοπλισμό. Η άμεση ενημέρωση των συγγενών μέσα από την πλατφόρμα γεφυρώνει το επικοινωνιακό χάσμα με τους επαγγελματίες υγείας και εξοικονομεί σημαντικό χρόνο του επισκεπτηρίου των συγγενών που αφιερώνεται από τους επαγγελματίες υγείας για γενική ενημέρωση. Επιπρόσθετα, η εξατομικευμένη εκπαίδευση των ασθενών και των οικογενειών τους έχει σκοπό τη βελτίωση της μετανοσοκομιακής περίοδου και ιδιαίτερα κατά την κρίσιμη φάση της αποκατάστασης και επανένταξης στην κοινότητα. Πρόσβαση στο υλικό του σταθμού ενημέρωσης, εκπαίδευσης ασθενών και οικογενειών μπορεί κάποιος να έχει από την οθόνη αφής που εγκαταστάθηκε έξω από τη μονάδα, καθώς επίσης μέσα από την ιστοσελίδα του Τηλεπρομηθέα. Η υπηρεσία αρχείου εκπαιδευτικού υλικού αποτελεί το θησαυροφυλάκιο γνώσης της πλατφόρμας Τηλεπρομηθέας. Χρησιμοποιείται ως βιβλιοθήκη εκπαιδευτικού υλικού που έχει παραχθεί, αγοραστεί ή παραχωρηθεί για χρήση στο πλαίσιο των εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων της πλατφόρμας. Αναζήτηση του υλικού γίνεται κατά επαγγελματική ομάδα, όπως εντατικολογία, νοσηλευτική, φυσικοθεραπεία, κατά θεματολογία, όπως αιμορραγία γαστρεντερικού συστήματος, τραχιοστομία, μηχανική υποστήριξη της αναπνοής κτλ. Κατά είδος υλικού, όπως εκπαιδευτικά βίντεο, οπτικογραφημένες διαλέξεις, εικόνες και έντυπο υλικό. Τα εκπαιδευτικά σεμινάρια προσφέρονται στην πλατφόρμα ως ολοκληρωμένες εκπαιδευτικές ενότητες και αφορούν συγκεκριμένα θέματα, όπως για παράδειγμα η τοποθέτηση και διαχείριση ενδοαγγειακών καθετήρων, σεμινάριο μηχανικού αερισμού, πρόγραμμα διαλέξεων εντατικολογίας 2013-2014 κτλ. Σε ένα εκπαιδευτικό σεμινάριο, ο εκπαιδευόμενος έχει πρόσβαση σε εκπαιδευτικό υλικό, η ανάπτυξη του οποίου διέπεται από συγκεκριμένες αρχές και καθορίζεται από ποιοτικά κριτήρια.
Το εκπαιδευτικό υλικό έχει τη μορφή εκπαιδευτικών βίντεο, οπτικογραφημένων διαλέξεων, εικόνων και έντυπου υλικού. Ο εκπαιδευόμενος έχει επίσης τη δυνατότητα συμμετοχής εξ αποστάσεως σε εικονική τάξη σε πραγματικό χρόνο. Ο εκπαιδευτής παραδίδει το μάθημα και οι εκπαιδευόμενοι με την ολοκλήρωση του μαθήματος έχουν την ευκαιρία να συζητήσουν και να πάρουν απαντήσεις σε ερωτήματα που αφορούν στο μάθημα. Η συνάντηση καταγράφεται και είναι άμεσα διαθέσιμη για προβολή σε εκπαιδευόμενους που λόγω άλλων υποχρεώσεων δεν μπόρεσαν να συμμετάσχουν. Τα εκπαιδευτικά σεμινάρια παρέχουν επίσης τη δυνατότητα στους εκπαιδευόμενους και τους εκπαιδευτές να συζητούν, να ανταλλάσσουν απόψεις και να επιλύουν απορίες μέσα από τη χρήση του χώρου συζητήσεων, του φόρουμ δηλαδή, του συγκεκριμένου σεμιναρίου. Με το τέλος του σεμιναρίου, οι εκπαιδευόμενοι έχουν την ευκαιρία να αποκτήσουν πιστοποιητικό παρακολούθησης εάν επιτύχουν στην τελική αξιολόγηση, η οποία πραγματοποιείται μέσω της πλατφόρμας και εκεί όπου απαιτείται επίδειξη απόκτησης κλινικής δεξιότητας σε εγκεκριμένα εξεταστικά κέντρα. Επιπρόσθετα με τις υπηρεσίες αυτές έχουν δημιουργηθεί αίθουσες τηλεκπαίδευσης στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου, στις οποίες έχει εγκατασταθεί μεταξύ άλλων σύστημα τηλεδιάσκεψης. Το σύστημα τηλεδιάσκεψης επιτρέπει την πραγματοποίηση ταυτόχρονων εκπαιδεύσεων και την ανταλλαγή εμπειρογνωμοσύνης μεταξύ των δύο νοσοκομείων. Στην υπηρεσία αυτή εντάσσεται και η δυνατότητα να συνδέεται ζωντανά η διενέργεια υπερηχογραφικής εξέτασης στη ΜΕΘ Λευκωσίας με την οθόνη του υπολογιστή ενός εξειδικευμένου επιστήμονα οπουδήποτε στον κόσμο για δεύτερη γνώμη και καθοδήγηση. Σε όλες τις προσπάθειες που αναπτύσσονται στα πλαίσια υγιούς οραματισμού, ο επίλογος είναι πάντα ένας νέος πρόλογος. Και αυτό γιατί καθώς η προσπάθεια εξελίσσεται, νέοι συνεργάτες προστίθενται, οι στόχοι υιοθετούνται και γίνονται κτήμα της ομάδας, οι καρποί της προσπάθειας οριμάζουν και τότε νέοι ψηλότεροι στόχοι γεννιούνται.